Πρώτα στο γιο μου, γιατί μας έκανε περήφανος, και μετά να πω ένα ευχαριστώ στον Όμιλο που αγκάλιασε το γιο μου και τον έφτασε που έφτασε, και στον προπονητή του που με τις νόχες του και την εμπειρία του επίσης τον έφτασε να πάρει αυτό το μετάλλιο. Από εδώ και πέρα ελπίζουμε ότι θα έρθουν και άλλες νίκες και ό,τι καλύτερο μπορεί να γίνει. Ευχαριστώ πολύ. Αυτό το μετάλλιο, και όχι μόνο το μετάλλιο, αλλά η συμμετοχή μου στους οργανικούς αγώνες ήταν από τότε που ξεκίνησα, ήταν το μεγαλύτερο μου όνειρο, που παλαιότερα έμοιαζε άπιαστο, αλλά φέτος το ήθελα τόσο πολύ από την αρχή της χρονιάς, και παρά τις αντιξοότητες που υπήρξαν μερικές φορές, τελικά ήρθε η δικαίωση και είχα πολύ μεγάλη βοήθεια σε αυτή μου την προσπάθεια και από τον Όμιλο και από τους γονείς μου, αλλά και από τον προπονητή μου, τον κύριο Βαγγέλη, που επέστρεψε στον Όμιλο ως προπονητής, γνωρίζοντας ότι θα έχει μόνο εμένα ως αθλητή, και τον ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Μας πες για δεξιότητες, τι ακριβώς ήταν τα δυσκολίες που αντιμετώπισες? Στο μεγαλύτερο κομμάτι της σεζόν, ειδικά τη χειμερινή περίοδο, δεν υπήρχε προπονητής γνώστης του αθλήματος για να με προπονεί. Έστελνε η Ομοσπονδία ένα τύπο προγράμματος και απλά εγώ το έπαιρνα και το έκανα στο εργόμετρο. Μιλάμε για πόσο διάστημα δηλαδή είχε συμβεί, πόσο διάστημα να βρίσκεις να κάνεις μόνος σου? Ήταν από ένα εξάμηνο. Και ο προπονητής από ποιο διάστημα? Ο προπονητής ήρθε από αρχές Ιουνίου, και μέσα σε 1,5 μήνα κατάφερα να πάρω και ένα μετάλλιο στο Πανελλήνιο που έγινε τον Ιούλιο, και μετά με ακόμα καλύτερη προετοιμασία κατάφερα να περάσω εκεί στους οργανικούς αγώνες. Ποιοι είναι οι επόμενοι στόχοι? Τώρα κοιτάμε σίγουρα ψηλότερα, αφού φτάσαμε ως εδώ. Τώρα θα λάβω μέρος σε προκρίσεις για την εθνική ομάδα, που είναι είτε για το πανευρωπαϊκό είτε για το παγκόσμιο. Σίγουρα θα είναι πιο ζόρικα, αλλά εντάξει, πιστεύω ότι με σκληρή δουλειά θα έχουμε πιθανότητες να τα φέρουμε. Απλά θα είναι πιο δύσκολα για ακόμα ένα λόγο, γιατί αλλάζω κατηγορία τώρα και θα τρέχω στους εφήβους, και θα έχω και αντιπάλους μου που θα είναι ένα χρόνο μεγαλύτεροι μου. Οπότε θα είναι αυτό μια παραπάνω πρόκληση για μένα. Για να έρθει η συμμετοχή στην εθνική ομάδα, νομίζω πέρασε κάποιο κοινόβιο, κάποια διαδικασία επιλογής για να φτάσετε να επιλεχθείτε στην εθνική ομάδα, ή κάνω λάθος? Όχι ακριβώς. Εγώ με τον προπονητή μου αποφασίσαμε να πάμε για προπόνηση στα Γιαννιτσά, επειδή εκεί ήταν καλύτερες οι συνθήκες, ήταν οι τέλειες συνθήκες για η κοπηλασία, και πιστεύω με βοήθησε πάρα πολύ αυτό. Πόσο διάστημα έκατες εκεί? Έκατσα από 4 Αυγούστου έως 15 και μετά από 23 έως 29, γύρω στις 20 μέρες. Και πιστεύω ότι έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο, γιατί βελτίωσα πάρα πολύ και τη τεχνική μου, και ήταν γενικά ένα πολύ ήσυχο μέρος χωρίς αντιπερισπασμούς, και μπορούσα να αφοσιωθώ σε αυτό που έκανα. Μετά κλείστηκε στο κοινόβιο, βέβαια. Στο κοινόβιο ήμουν αφού επιλέχθηκα, ναι. Είχες ήδη επιλεγεί. Είχα ήδη επιλεγεί, και κάναμε προπονητικό κοινόβιο μαζί με την εθνική ομάδα με τα άλλα παιδιά για 1,5 εβδομάδα περίπου, και μετά ήταν απευθείας οι αγώνες.
τα λόγια που σου μετέφεραν εκεί ο προπονητής, επειδή μας είπε και ο πρόεδρος ότι του μετέφεραν πολύ καλές εντυπώσεις για το είδος Γεροφαραδέως, τι σου μετέφερε σε ένα προπονητή στο αγωνιστικό κομμάτι? Ο προπονητής το έλεγε για μένα. Τις εντυπώσεις του. Και του είπα, αυτά έλεγες, πες μου για το παιδί. Για το παιδί. Λέει, πες, απάντησε τι. Και εγώ πιστεύω ότι του άφησε μια καλή εντύπωση. Πιστεύω ότι μου έλεγε δηλαδή ότι με καθαρό μυαλό και πολλή προσπάθεια θα μπορέσω να έχω μέλλον, σίγουρα και πιο ψηλά. Μερικές συστάσεις μου έκανε στην τεχνική μου να την βελτιώσω. Το είπε μία-δύο, μετά το βελτίωσα και πιστεύω ότι πίστευε σε μένα, γιατί με έβαλε και στη θέση της βάρκας που θεωρητικά μπαίνει εκεί πιο πολύ δύναμη για να πάει πιο γρήγορα η βάρκα. Σε ποιον αφιερώνεις το μετάλλιο? Το μετάλλιο το αφιερώνω σίγουρα στους γονείς μου που μου όχθησαν πάρα πολύ για να καταφέρω να βρίσκομαι εδώ που βρίσκομαι. Στον προπονητή μου που ήταν δίπλα μου και στις προπονήσεις αλλά και στις προκρίσεις. Μου έδινε πάρα πολύ θάρρος και πίστευε σε μένα. Αυτό μου έδινε πάρα πολύ δύναμη. Και φυσικά στον Όμιλο, που από τότε που ξεκίνησα εδώ και 4-5 χρόνια, είναι πάντα δίπλα μου και με στηρίζουν σε κάθε προσπάθειά μου. Και πάντα σε βρίσκω. Ωραία. Τώρα έχεις